βόλτα μες στο κέντρο της πόλης, στο ρυθμό που σκοτώνει όπως ξέρουν αυτοί. Πάμε! Απόψε από τόσο μακριά, με τέρμα το γκάζι και βρώμικα μυαλά. Φτερά στο κεφάλι, τα μάτια μας θολά, τα όπλα μας γεμάτα και κρυμμένα καλά. Στα φορτηγά, στα φορτηγά, από τα προάστια τα γύρω χωριά, Άραβες και νέγροι μπεδουίνοι με σπαθιά. Δεν είχαμε σκοπό να πάμε τόσο βαθιά, μα κάποιος από εμάς στον δρόμο πέταξε τη λέξη φωτιά. Λέξη φωτιά. Καλέστε τα πλήθη που με τρόμο κοιτάν το καρναβάλι μας, ουρλιάζοντας πιο δυνατά. Στήκαμε ανεπιστοί. 50 χρόνια περιμέναμε για αυτή τη γιορτή. Περπατάμε στην πόλη σαν μια μηχανή και νιώθουμε σαν βόμβα η τιμή να εκραγεί. Κάνουμε θόρυβο κι αυτό είναι γεγονός. Μιλάω για μια γενιά που δοκιμάζει την τύχη της αλλιώς, κάπως αλλιώς. Και τα πάντα πέφτουν όταν παίζουμε μαζί τους πια στο νόημα, πια στο νόημα.